Λοιπόν, και κάπως έτσι παιδιά, επιτέλους φτάσαμε στο σημείο που θα το βάλουμε πάνω. Άιντε σιγά σιγά να πάρει μπροστά γιατί μας γκάστρωσε ενώπιν. Οπότε εδώ θέλουμε, τι θέλουμε, φλάτζα. Λοιπόν αδέρφια, κάτι που έγινε off camera και ήμουν έτοιμος να τα ξυλώσω όλα. Πήγα να βάλω τη μανιβέλα, έχω ψεκάσει τη φλάτζα για εδώ με το σπρέι χαλκού και πήγα να βάλω τη μανιβέλα έτσι για να κάνω κάτι, ενώ περιμένω να στεγνώσει λίγο το σπρέι χαλκού, και κατέβασα τη μανιβέλα και πήγαινε ζουμί. Και λέω μεγάλε, τα έχεις κάνει όλα ρόιδο. Άιντε πάλι να λύνεις. Μην τρομοκρατήστε. Αυτή η βιδούλα που είναι εδώ, η γνωστή, που ρυθμίζει στους δίσκους, αυτή έφυγε γιατί την είχα ξεβιδώσει τελείως και κόντεψε να μου τα τινάξει όλα στον αέρα. Αλλά όπως είπα, ευτυχώς το κατάλαβα εγκαίρος και έτσι την γλίτωσα. Λοιπόν, εδώ τώρα σε αυτή τη φάση, ρε παιδιά, όλα είναι πολύ ωριακά. Τα 56 χιλιοστά δεν θα τα συνιστούσα λοιπόν. Μην το κάνετε, είναι ωριακό δηλαδή. Και όλα μπαίνουνε στην τρίχα ή θέλουν λίγο λιμάρισμα ή θέλουν λίγο τρίψιμο. Δεν είναι. Πάτε στα 55, δεν είναι τίποτα. Καλύτερο είναι το 55. Άμα είναι να έχεις δηλαδή τέτοιες μανούρες. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε και την κεφαλή και ο Θεός βοηθός, παιδιά. Ό,τι βρέξει ας κατεβάσει. Τώρα εδώ μου είπαν ότι δεν παίρνει οδηγούς. Βέβαια βλέπω εδώ την κεφαλή να παίζει πέρα δόθε. Μου είπαν ότι δεν παίρνει οδηγούς. Ότι έτσι μπαίνει. Ο Θεός και η ψυχή του τώρα. Έκανα κάποια βήματα μόνος μου, γιατί εντάξει είναι πράγματα που τα έχουμε ξαναδεί δηλαδή, γι' αυτό κυρίως. Έβαλα εξατμίσεις, καρμπυρατέρ, ιστορίες, κεντροφόρους, γρανάζι κεντροφόρου. Έχω χρονίσει, αυτό έχουμε ξαναδεί, όποιος δεν το έχει δει μπορεί να πάει πίσω σε κάποια βίντεο να το δει. Δεν θυμάμαι αν έχουμε δείξει ρύθμισμα βαλβίδων, οπότε ευκαιρία είναι, δεν είναι τίποτα δύσκολο. Να ρυθμίσουμε τις βαλβίδες, να το δείξουμε πώς γίνεται. Είναι το μοναδικό σημείο στο μηχανάκι, τώρα που έχω λύσει και όλο το μοτέρ το ξέρω, που θέλει 9 κλειδί. Θα χρειαστούμε ένα κλειδί, 9 λοιπόν, και ένα filler. Είναι το 05 αν θυμάμαι καλά. Ορίστε. Και προσπαθούμε να βάλουμε το filler κάτω εδώ από το κοκοράκι. Κοίτα πόσο πολύ σφιγμένη ήταν. Λοιπόν, τη χαλάρωσα, ήταν πολύ σφιγμένη. Εντάξει, είναι και από άλλη κεφαλή, ξέρω εγώ. Έτσι βάζουμε το filler κάτω από το κοκοράκι εδώ και σφίγγουμε το κοκοράκι ώστε αυτό το filler να μπαινοβγαίνει έτσι λίγο σφιχτά, ρε παιδί μου. Ειδικά στο στρώσιμο θέλουμε να είναι και λίγο ανοιχτή η βαλβίδα. Αργότερα την κλείνουμε. Και μετά με το κλειδάκι σφίγγουμε το παξιμάδι. Να δούμε και γυρνάει το βιδάκι της βαλβίδας. Το κρατάμε με το πενσάκι. Σφίγγεις καλά. Να είναι λίγο έτσι τέτοιο και μετά άμα το κάνεις έχει και ένα μικρό τζόγο, άμα το πιάσεις έτσι με το χέρι, έχει ένα μικρό τζόγο, κάνει ένα τάκ τάκ τάκ. Πολύ δηλαδή το κάνουν, ούτε κάνουμε filler, το κάνουν έτσι εμπειρικά. Το ίδιο κάνουμε και στην από κάτω. Ρύθμισα και βαλβίδες. Θα βάλουμε και ένα καπάκι εδώ. Παιδιά, αυτά τα καπάκια δεν θέλουν πολύ σφίξιμο. Και με το χέρι να τα κάνεις έτσι δεν έχουν ανάγκη. Μόλις πάτησα τον Μπρούνο. Δηλαδή βλέπετε έχουν ένα λάστιχο εδώ πέρα. Αυτό το βάλεις έτσι και το σφίξεις λίγο με το χέρι. Είναι κομπλέ. Αυτό εδώ είναι από παλιό μηχανάκι, έτσι. Τα καινούργια δεν έχουν τέτοιο καπάκι, αλλά αυτό εδώ είναι καπάκι με ψύχτρα. Γι' αυτό το βάζω, γιατί κάνει καλύτερη ψήξη.
Και ένα καινούριο μπουζάκι, γιατί το παλιό το χάσα. Με ρωτάτε πώς, δεν ξέρω. Απλά το χάσα. Κάποια τελευταία σφιξίματα θα κάνω, βάζω και λάδι και βάζουμε μπρος. Λοιπόν, σε αυτή τη φάση και επειδή δεν έχω λάδια, του βάζω ένα 10-40. Εγώ κανονικά βάζω 20-50. Τι λάδια βάζετε ρε παιδιά εσείς? Νομίζω πάντως 20-50, αλλά κάπου προχτές τυχαία πήρε το μάτι μου και ένας έλεγε ότι όχι, ο κατασκευαστής λέει 10-40. Λοιπόν, και ρώτησε ένας φίλου πώς μετράμε το λάδι, τη στάθμη δηλαδή, με βιδωμένο ή με ξεβίδωτο, το δίχτυ κτλ. Και κάποιος μπήκε από κάτω και το απάντησε σε όλες τις μηχανές, πάντα βιδωμένο και τέτοιο. Παιδιά, όλα μου τα χρόνια ξέρω ότι το μετράς έτσι. Το ακουμπάς επάνω, απλά ξεβίδωτο, το βγάζεις και βλέπεις. Εγώ αυτό ξέρω. Και έτσι είχα διαβάσει και σε φόρουμ και σε τέτοια. Δεν ξέρω τώρα. Πείτε τη γνώμη σας από κάτω. Όποιος έχει και κανένα link να μας βάλει από κάτω στα σχόλια, που να λέει πώς μετράμε τη στάθμη του λαδιού σε Honda και σε λιφάν κατ' επέκταση, αλλά όχι σε ό,τι να είναι. Και εν πάση περιπτώσει νομίζω ότι τώρα που είναι καλοκαίρι θέλει 20-50. Το χειμώνα που κάνει κρύο κτλ. Βάζεις 10-40. Λοιπόν, τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Βάζουμε μπροστά. Ήρθε η ώρα. Βενζίνη. Έχει και βενζίνη. Αυτό είναι τώρα. Μην έχουμε βενζίνη. Όχι. Δεν είναι και ό,τι πιο βολικό αυτό το ναυατόριο. Κάτι βαράει πάρα πολύ. Δεν είναι δυνατόν. Κάτι γίνεται λάθος. Πολύ ακούγεται τώρα αυτό. Και δεν μ' αρέσει. Οι βαλβίδες να βρίσκουν αποκλείεται, γιατί η φλάτζα πίσω είναι πολύ χοντρή και όταν το είχα δέσει το πιστόνι ήταν 2 χιλιοστά μέσα. Περίπου. Δηλαδή δεν έφτανε μέχρι την άκρη του κυλίνδρου, ήταν και σίγουρα 2 χιλιοστά μέσα. Πολύ ακούγεται. Κάτι βαράει πάρα πολύ. Και δεν μ' αρέσει. Δεν ξέρω, πάντως εμένα μου ακούγεται σαν να βρίσκει η βαλβίδα πάνω στο πιστόνι. Τσεκάρουμε λίγο το χρονισμό. Ο χρονισμός είναι ακριβώς. Το κακό είναι ότι τώρα για να το διαπιστώσεις αν όλα είναι καλά και δεν είναι πιστόνι, δηλαδή δεν βαράει πάνω στο πιστόνι αλλά είναι κάτι άλλο, πρέπει να λύσουμε το... να τραβήξω έξω την κεφαλή. Αλλά σε αυτή τη φάση δεν έχω άλλη επιλογή. Και το κακό είναι ότι τώρα έχοντας βάλει το σπρέι χαλκού, πιθανότατα θα καταστρέψω τη φλάτζα, αλλά αυτό είναι το λιγότερο. Κάτσε να τα λύσω. Για να δούμε. Αυτό που μέσω στην προκειμένη φάση είναι ότι άργησα να βάλω την κεφαλή, να την κολλήσω στο... Κοίτα τώρα να δεις. Δεν φαίνεται τίποτα ρε παιδιά. Ούτε οι βαλβίδες φαίνεται να έχουν κάτι, ούτε και το πιστόνι φαίνεται να έχει κάτι. Αυτό τι είναι που γυαλίζει έτσι? Τίποτα μάλλον. Τι είναι αυτό το τίκι-τίκι που ακούγεται ρε παιδιά? Δεν ξέρω. Τι είναι αυτό το τίκι-τίκι? Κάτι άλλο. Τι άλλο να είναι όμως? Πάρουμε τον αδερφό μου. Έλα ρε μπρο, τι έγινε? Quick technical tip θέλω. Το κλείνω όλο, το βάζω μπροστά. Τακ, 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 τακ.
χαμός όμως. Δυνατά δηλαδή. Εν τω μεταξύ, το βάζω μπροστά, ακούγεται ένα τάκα-τούκα. Το άνοιξα, κοίτα την εικόνα. Το άνοιξα, εγώ λέω θα βρίσκει το πιστόνι πάνω στις βαλβίδες, αλλά το πιστόνι έχει πάρα πολύ ρε φίλε, έχει 2 χιλιοστά περίπου. Για να βγει πρόσωπο, ας τη φλάτζα, μιλάω πρόσωπο με το κύλιδρο να έρθει. Τι μάτια έχει πάνω το έμβολο. Τίποτα δεν έχει. Τις βλέπεις τις βαλβίδες. Μήπως έχεις αφήσει κάτι λάσκα. Εντάξει, θα τα τσεκάρω όλα τώρα. Εγώ το δούλεψα και 5 λεπτά, δεν θα είχε ένα σημάδι ρε φίλε. Ούτε οι βαλβίδες ούτε το έμβολο. Έχει κεντροφόρο δοκίμα. Περίμενε. Έχει κεντροφόρο δοκίμας, να αλλάξεις. Δεν, έχω βάλει κεντροφόρο μαμά, όχι άγριο και τέτοια. Λοιπόν, ακούσατε το μάστορα. Θα αλλάξω ένα κεντροφόρο. Πω, τόσο πολύ βγαίνουν ρε παιδιά βαλβίδες. Πω. Μην κάτσε να βάλουμε έναν άλλο. Πως αυτός είναι τίποτα άγριος. Δεν τον πρόσεξα να πω την αλήθεια. Μαμά πρέπει να είναι, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Ωραία φίλε, αυτός είναι αρκούδα. Είναι πολύ άγριος. Παιδιά, μαλακία έχει γίνει. Αυτός εδώ είναι άγριος. Έχει μεγαλύτερα αμύγδαλα. Εδώ. Και να δούμε τι θα μας πει κι αυτός. Ορίστε. Ίσως να ήταν άγριος εκείνος. Αν υποθέσουμε ότι τώρα κάπως έτσι είναι ο κεντροφόρος, κοίτα εδώ. Πόσο τέτοιο έχουν οι βαλβίδες. Μιλάμε ότι ήταν όχι άγριος. Πρέπει να ήταν δηλαδή, τι να σου πω. Ταφ, ίσια, στα σημάδια ακριβώς. Βαλβίδες. Ξέρεις, όταν σου γίνονται αυτά, αρχίζεις και αμφισβητείς να πούμε ό,τι έχεις κάνει. Λοιπόν, τώρα σαφώς και είναι στο τάφ να πούμε ο χρονισμός, αλλά τώρα ξέρεις, έχω αρχίσει να πούμε και αναρωτιέμαι. Λέω, τα έκανα έτσι όπως πρέπει. Δεν τα έκανα. Λοιπόν, κοιτάξτε τι έγινε τώρα. Τι δηλαδή είδα. Που λογικά αυτό θα ήταν, ή εύχομαι να ήταν αυτό. Πω η ισορροπία τρόμου το μηχανάκι εδώ πάνω. Κοίτα εδώ. Δηλαδή, δεν ξέρω τι κεντροφόρος ήταν εκείνος, αλλά μιλάμε ότι οι βαλβίδες είναι όχι ανοιχτές. Να μην τους πω καμιά κουβέντα είναι. Οπότε, κάνουμε πάλι ένα γρήγορο ρύθμισμα και βάζω εξάτμιση και ξαναβάζω μπροστά. 11 minutes later. Πάμε να δούμε. Ο Θεός βοηθός. Αυτό ήτανε, παιδιά. Ρολόι. Ω, χαρτί ρε φίλε. Λίγο τα βαλβιδάκια βαράνε, αλλά είπαμε είναι ανοιχτά. Ω, πένα, Για πρώτη μου φορά. Πένα, παιδιά. Μαμά. Άντε.